Λοιπόν, γεια σας. Καινούριο κανάλι φτιάχνω, οπότε ναι, αυτό. Θα παίξουμε μόνο. Και πάμε. Λοιπόν. Ωραία. Επειδή είναι το πρώτο μου κανάλι και δεν ξέρω ακριβώς βίντεο που θα κάνω, οπότε ναι, καταλάβατε τι. 20 ώρες περιμένω, ωραία. Ένας Ιαπωνέζος. Κινέζος είναι. Από εδώ έχουμε και ένα φίλο μου που έχει άλλο YouTube κανάλι. Ωραία. Οκ. Η μάφια έχει εσύ. Περίμενε. Έχεις με τον φίλο σου. Ναι, έχω Κινέζο. Λοιπόν, ωραία, ρίχνω εγώ το κοριτσάκι. Ωραία. Κινέζε το έχεις, είσαι καλύτερος. Ο Κινέζος είναι καλύτερος. Όχι, Φάει συν 4 ρε. Τι ρε, αφού είχα συν 4. πρέπει να τα κρατάς αυτά. Όχι. Και αυτό ο δικός σου δεν έχει κάνει κόκκινο. Κοίτα. Τι μωσε. Τι να κάνω εγώ, δεν με νοιάζει. Να, Δεν έχει κάνει. τι εγώ τι να κάνω. Ναι, συνεργάζεστε. Και εγώ τι θες να κάνω. Συνεργάζεστε με παιδιά, τον φίλο σου. ξέρετε πως πάει αυτό τώρα. Έτσι είναι το παιχνίδι. Όχι. Φάει 2. Όχι, δικός μου είναι. Το κακομοίρι. Ω, γκρι. Πρέπει να αλλάξει το χρωματικό σου. Όχι ρε, έχω γκρι. Τι είναι αυτά Λοιπόν, τα μπαλάκια. δεν ξέρω τι είναι. Οκ, κάνει ανταλλαγή η σειρά. Πάει. Τραβάω κάρτα. Α, ωραίο είναι αυτό. Οκ. Ούνιο. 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 Δεν είπε ούνο. Δεν είπε ούνο. Λοιπόν, αγωνίστε αυτό που ακούτε. Ουφ. Λοιπόν, παιδιά, έχω ούνο κίτρινο. Το έχεις, το έχεις. Το έχω. Ναι, φίλε. Άντε, γεια, είναι μηδάδες. Όχι, κάτσε, τι είναι. Άντε, γεια, ρε. Τι είναι εγώ, ρε, είμαι καλύτερος. Πόσα λεφτά κάνεις? 384. Super duper, ωραία. Like, εγγραφή, τα λέμε σε άλλο βίντεο.